Ποια να πάρεις τηλέφωνο? Για να κλείσουμε και πανηγύρι. Πάρουμε το πανηγύρι τηλέφωνο. Το πανηγύρι τηλέφωνο. Το πανηγύρι. Το πανηγύρι τηλέφωνο. Με παρκάτα λεπτά παίρνεις τα κούνια. Πιο φθηνά. Πού πάμε? Φούρκα. Φούρκα! Πού είμαστε? Τώρα εδώ πέρα φούρκα είμαστε. Φτάσαμε. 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 Ο Γιώργος πήγε σαν κότα. Ο Γιώργος πήγε σαν κότα, Το καταγράψαμε αυτό. Ναι, πάντα μας. Θέλω σκιά. Λοιπόν, θα μου βγάλεις και την τσάντα γιατί εγώ δεν έχω χέρια, είμαι vlogger. Εν τέλει, μαλάκες μου βάλανε να κρατάω τα δικά μου τα πράγματα. Δηλαδή, ποιοι νομίζουν ότι δεν είμαι? Μπίτσου μου. Αν το κάνεις αυτό Airbnb, φίλε, θα βγάλεις άπειρα λεφτά. Δεν είμαστε στα μουλάρια όμως. Δεν νοιάζει να το βρεις, αλήθεια. Άμα θέλεις καθόμαστε εδώ πέρα, δεν αλήθεια. Κανένα, τίποτα φίλε, τίποτα. Τι θα γίνει? Ω, το κρεβάτι μας. Δεν μπορούμε να κοιταχτούμε. Μα τις πιταρών είναι αυτή. Σιγά. Μπράβο στη γιαγιά σου. Πω. Ελάτε εδώ. Δεν το έχουμε και το όνομα. Τι θα κάνουμε μπάφο? Τι κάνεις θερημένος? Όχι, μπρο. Πω, εδώ θα κοιμηθούν τα κορίτσια. Ναι, καλά. Στον ξενώνα. Καλά, όταν δούμε. Κομμωδία θα δούμε. Όχι, θρίλερ θα δούμε. Κυρία σκουπίδια. Τι μας λείπει για ψώνια? Περίμενε. Τα πάντα. Ακόμα δεν ήρθαμε. Το ψυγείο τι έχει? Τίποτα. What? Μπύρες. Μπύρες. Το μπιφίτερ από τη Θάσο. Το μπιφίτερ τι θα είσαι αυτό? Ναι. Ακραίο. Και αυτό είναι η Έχουμε βασιλική. βασιλική. Εντάξει, κάτι βασιλική. σόδους. Βασιλική δικά μου. Πω που κουρούμπερ θα γίνεται εδώ πέρα σπίτι. Γερό. Άμα δεις στο ψυγείο έχει μπύρα, βεργινά, έχει βασιλική και έχει μπιφίτερ. Από τη Θάσο. Μπρο, έχει βούτυρο όμως. Θα πούμε μια μπύρα πριν πάμε στο τέτοιο. Ό,τι θες. Εγώ λέω να κάνουμε. Πριν πάμε στο σούπερ. Ναι. Έτσι και το κόρτσα. Έχουμε εδώ. Θέλεις σκιά. Γεια. Ποιος είναι? Μαμά. Έλα, μαμά. Κάτσαμε, πίνουμε μπυρίτσα στο μπαλκόνι. Μπύρες εδώ, πρώτα πατατάκι. Τα φούρνου μου αρέσει. Για την ταινία, ρε φίλε, δεν θα έχουμε πατατάκι. Και τα μίμησα. Τι πήρατε, δείξτε μου λίγο. Μπύρες. Μύθος. Είναι από τις πιο φθηνές παίρνουμε. Στη Μαρτίνη. Ναι, άρα ξυπρά. Είναι για να τρώμε. Τυροπιτάκια και μαλακίες. Ναι. Θέλετε αργά. Για λίστα. Πώς θα φάμε? Θα σταματήσει να τρως ρε χοντρή. Άμα θες να πάρεις να πάρεις στο καλάτα. Ναι. Ωραία, λοιπόν, θα πάρουμε αυτά. Γαμάνε. Πρωτεΐνη έχουν αυτά? Όχι. Πρωτεΐνη θέλω. Πάω gym. Τι πρωτεΐνη, αυτό το πράγμα είναι fake. Εκεί εδώ πέρα, ξέρω εγώ. Ωραία, παίρνω ένα. Όχι, 6 ρε. 2. Εγώ δεν μπορώ.
Έλα, φόρτωνε. 83 ευρώ. Είσαι εδώ, ο γκάνγκστερ. 83 ευρώ και ακόμα δεν πατήσαμε. Κάρε. Κρατάω το προπαγκάζ εγώ. Fucking man. Εγώ κρατάω το προπαγκάζ. Έλα. Πάρε, βάζει. Τι πάρε, εγώ δεν έχω χέρια, κάμερα είμαι. 5 hours later. Εδώ για άλλη μια φορά έχω πάρει την κάμερα. Γυρίσαμε από Καλυθέα, είχαμε πάει στο Blue για ποτάκι. Χαλαρά πράγματα. Τώρα θέλουν να δούμε thriller. Ο Τόλης δεν έφαγε φαγητό το μεσημέρι γιατί λέει ότι δεν του αρέσουν τα λουκάνικα. Εν τω μεταξύ, όταν παίρναμε λουκάνικα δεν είπε τίποτα, έτσι. Είμαι η αγαπημένη σας vlogger και το ξέρω γι' αυτό. Γι' αυτό βγάζω τώρα βίντεο. Η Σωτηρία ετοιμάζεται, τα παιδιά ετοιμάζονται. Εγώ κλασικά ετοιμάστηκα πρώτη. Οπότε ναι. Θέλουν να δούμε thriller. Εγώ δεν θέλω, φοβάμαι. Και δεν μπορούμε ούτε να συνοηθούμε για ταινία. Σκάσε ρε! Καλημέρα αρχικά. Η ώρα είναι 10:30. Κοιμούνται αυτά τα χαϊβάνια. Σου τη ρίξε πριν 5 λεπτά. Φαίνεται. Κάνω μαθηματικά. Είδαμε thriller. Είδαμε, εγώ κοιμήθηκα. Γεια. Είναι πρώτα ταυτίστηκα. Γεια. Η μεγάλη. Ταυτίστηκα από το παρκάρι το οποίο ήταν συνέργο και ερωτεύτηκε την πορνοστάρ. Είδαμε το Girl Next Door και του άρεσε πάρα πολύ. Το Barbie πρέπει να το δούμε. Μετά το τσιγάρο, θα δούμε Barbie, bro. Barbie. Το έχω δει. Είναι χαμάτο. Δεν το έχω δει αυτό. Έχει έτσι και musical μέσα. Και παίζει Margot Robbie, ρε bro. Εντάξει, παίζει μάλλον. Ποια είναι αυτή? Margot Robbie. Παίζει μάλλον. Θα το δω για τρίτη φορά, έτσι. Ναι, το αποτέλεσμα Δεν είναι τέλειο, είναι. Δεν το ξέρουμε. Είναι φεμιστικό. Θα δούμε. Αλλά δεν είναι. Γεια. Μην πας και μορφωθείς καθόλου. Έξω θα καθίσουμε. Μην πας και μορφωθείς. Άθλια vlogger. Απλά είναι haters. Είμαστε απέναντι στη θάλασσα και δεν έχουμε πάει θάλασσα, έτσι. Δεν πήγα το θάλασσα. Γιατί ρε φίλοι σας παρακαλώ και δεν θέλετε, αλλά τώρα είναι... Αλλά κάποιος εδώ κύριος γκρίνιαζε Δεν κρίνιαζα, απλά και δεν ήθελε να ξύπνησα. πάμε. Άλλος κύριος που γκρίνιαζε, μας μαγείρεψαν κιόλας, αλλά αυτό δεν το έχουμε σε βίντεο, δυστυχώς. Λοιπόν, έχουμε εδώ μια διαφωνία, πρέπει να κάνουμε δουλειές, όλοι. Και οι κύριοι από εδώ δεν θέλουν να κάνουν τίποτα. Τίποτα όμως. Ναι. Δεν συνεννοούμαστε καθόλου.